Που σας βλέπω εδώ για να χειροκροτήσουμε τα παιδιά αυτά. Η ιστορία αυτή εδώ πέρα με το Turbo Jeff ξεκίνησε από τον Πετράνοφ. Ο Πετράνοφ έκανε πριν 40 χρόνια, γιατί αυτή τη γιορτή γιορτάζουμε σήμερα, το πρώτο παγκόσμιο ρεκόρ και μετά έκανε κι άλλο ένα μέσα σε ένα χρόνο. Ο άνθρωπος αυτός ξεκίνησε σε μια ηλικία 19 χρονών και στα 25 του χρόνια, σε 6 χρόνια, έκανε παγκόσμιο ρεκόρ. Η βάση του Turbo Jeff είναι τα παιδιά από μικρή ηλικία να μάθουν να στοχεύουν, γιατί αυτό είναι το μυστικό του Turbo Jeff και το ακουντίου. Γι' αυτό και όλοι οι μεγάλοι ακουντιστές παγκοσμίως, στις Ινδίες, Πακιστάν, Αμερική, πετάνε με αυτό το όργανο. Ελπίζουμε φέτος του χρόνου η Ομοσπονδία μας να το βάλει και σε εμάς στους συλλόγους. Τώρα, τα παιδιά, και είναι ειδικό όργανο και τα παιδιά ΑΜΕΑ, που είναι όργανο του Special Olympics. Εμείς δίνουμε μεγάλη μάχη στο κομμάτι που λέγεται ΑΜΕΑ, γιατί πιστεύουμε ότι αυτά τα παιδιά αξίζουν πολλά. Πολλά αξίζουν. Και θέλω να τα χειροκροτήσετε, σας παρακαλώ. Και τελευταίο. Πολύ ωραία. Μπράβο Ερή, μπράβο, και σου ευχόμαστε να είσαι πρωταθλήτρια, να μας πεις δύο λόγια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την επίδειξη που έκανες. Η αλήθεια είναι ότι είναι σημαντικό σε οποιοδήποτε άθλημα, πόσο στο Turbo Jeff, η τεχνική. Η τεχνική είναι το α και το ω σε όλα τα αθλήματα, σε όλα τα αγωνίσματα, να ξέρετε, γονείς. Η Έρη θα μας πει καταρχήν τι τάξη πάει. Τώρα είμαι στη Δευτέρα Λυκείου. Δευτέρα Λυκείου. Έχουμε και τα μαθήματά μας από κοντά, σωστά? Ναι, όλα. Τι σκοπό έχεις να κάνεις πέρα από το αθλητισμό? Δεν έχω αποφασίσει ακόμη, πάντως μάλλον δίνω προς τον οικονομικό τομέα. Οικονομικό τομέα, όπως η κόρη μου είναι οικονομικής επιστήμης. Λοιπόν, θέλω να μας πεις πόσο χαίρεσαι αυτό που κάνεις, ποιοι είναι οι στόχοι σου και τα όνειρά σου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, διότι είναι κάτι πολύ ξεχωριστό που κάνουμε και θα ήθελα κυρίως να ευχαριστήσω τον κύριο Γιάννη, τον κύριο Ραβανόπουλο, για αυτό το έργο που κάνει και για μας. Στόχο έχω τώρα στο παρόν Πανελλήνιους αγώνες. Ένα δυνατό χειρουργό με την Έρη μας εδώ. Έρη μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Γιάννη, πάμε στη συνέχεια. Που γυμνάζει και με γυμνάζει είναι ο Δημήτρης Ομηρίδης, 79 ετών. Πολλοί από εσάς θα τον ξέρετε στα ταλέντα που κατέβηκε με την οικογένειά του, που έχει 6 παιδιά. Φροντίζουν και οι ομάδες γι' αυτό να έχουν και κάποιες ομάδες γονέων. Να είσαστε και εσείς στο γήπεδο, να είσαστε παράδειγμα για τα παιδιά σας, είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Πάμε κύριε Ομηρίδη και την επόμενη. Πολύ δυνατός. Εσείς δεν είστε 79 χρονών, είσαστε 19 χρονών. Έτσι πως ρίχνετε. Πολύ ωραία. Και άλλη μια προσπάθεια για να ξεκινήσουμε με τα παιδιά των ΑΜΕΑ σιγά σιγά τον αγώνα μας. Μπράβο! Δώστε ένα δυνατό χειροκρότημα. Ευχαριστούμε κύριο Ομηρίδη. Να είστε καλά. Για να πράξουν αυτό που πρέπει οι γονείς να έχουν καλές πράξεις. Να μην λένε πολλά λόγια, αλλά να λένε σοφά λόγια. Έτσι μπορεί η κοινωνία μας να βελτιωθεί, να καλυτερέψει και να γίνει αυτή που ο κάθε σωστός άνθρωπος θέλει να είναι. Σας υπερευχαριστώ. Με αυτά τα υπέροχα λόγια, κύριε Ομηρίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δύσκολα συναντάς τέτοιους ανθρώπους να λένε τέτοια λόγια σοφά, όπως είπε και εκείνος. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Πάμε. Μπράβο! Μπράβο Άννα! Πολύ ωραία και Άννα. Μπράβο Δήμητρα! Πολύ ωραία πολύ. Πάμε, κατηγορία K12 αγόρια.